εξάμενος εις το υπερουράνιό σου, της Κύριε, με τον στην μεγάλη του Παναγίου σου πνεύματος. Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Δόξα σε Θεός, ελπίσιμον, δόξα σε. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρώνω θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός. Ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτες ψυχάς ημών. Κύριε, εισάξον εις προσευχής μου, ενώ της επιδέησή με και αληθείας, ακουσόμη και δικαιοσύνης. Και μη εισέλθεις εις κρίσιν μετά του δούλου σου, ότι δικαιωθήσετε ενώπιον σου, φάρζον, ότι κατεδίωξαν αυτός την ψυχή με τα ποιον συνισχύει τη ζωή, μα κάθισε με σκοτεινής ως νεκρούς αιώνος, και εκηδίασαν επ' εμέ το πνεύμα με μια ταράκτη καρδία μου. Εμνείς την ημερών αρχαίων εμελέτησεν πάση, σέντησεν ποίημα στη χειρών σου εμελέτων, διαθέτασα προσέτας γύρας μου. Η ψυχή μου ως γιαννηδρός, ταχύς άκουσον μου Κύριε, εξέλιχε το πνεύμα σου, το προσωπόν σε πεμού, και ομοιωθήσω με τις καταβαίνουσιν εις λάκων, ακουστόν ποιησό με το πρωί τελώς της εισήλυψης, αγνώρισο με Κύριε, εδώ ενυπορεύσομαι, ότι προσέρα την ψυχή με, ξελούμε εκ των εχθρών μου Κύριε, προσέ κατέφυγον, δίδαξό με του ποιήν το θέλημά σου της ή ο Θεός μου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγήσει με υγεία ευθεία και το όνοματό σου Κύριε ζήσεις με, εν τη δικαιοσύνη σου εξάξει κλείψεις την ψυχή μου και εντολές σου εξολοθρεύσεις τους εχθρούς μου, και απολύς πάντα σου σλίβοντας την ψυχή μου, ότι εγώ δούλος είμαι. Θεός Κύριος και επέφανε ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Εξομολογείς του Κύριο το καθώς σου στον αιώνα το έλεος αυτού. Θεός Κύριος και επέφανε ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Πάντα τα έθνη κυκλωσάνουμε και το ονόματι Κυρίου μηνάμιν αυτούς. Θεός Κύριος και επέφανε ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Παρακυρίο γενετό αύτη και έσταυμα στην οφθαλμής ημών. Θεός Κύριος και επέφανε ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Τον εξανδρήματος αυτού της καρδίας, ασυνεγκλίζοντα κρουνούς αϊζώους, χαρί τον εφημίσομεν εκτίμως πιστήν, ιεραρχηνώσιον Θεαυγή Ιωάννην, τον ακολουθήσαντα αποστόλοντες τρίπους, εν της εσκάτης χρόνης και ψυχάς, δίψοντας άρθι τον κτίστην φωτίσαντα, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνευματί, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ουσιοποιήσομεν ποτέ Θεοτό και τας δυναστεία σου λαλήνη ανάξι, η μήγαση προείστασο πρεσβεύουσα, της ημάς ερίσατο εκτός σου των κινδύνων, εις δε διεφύλαξε νέος νυν ελευθέρους, ουκ αποστόμεν δέσποινα εξούσους βερδούλους σώζεις αεί, εκ παντίων δεινών. Ελέησον μου Θεός κατά το μέγαλό σου και κατά το πλήθος των εκθυρμών σου εξάλληψον το νόμιμά μου, επιπλέον πλύνομαι από τις ανομίες μου και τις αμαρτίες μου καθάρισον με ό,τι την ανομία μου εγωγινώσκει και αμαρτία με ενώπιόν μου εστί διαφαντός. Σιμώνα ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιόν σου επίησα όπως αν δικαιωθήσαν της λόγης και νικήσε το κρενεστές σου. Ιδού γάρω ανομία συνελήφθην και αναμαρτία σου κύσου έμι μήτρη μου, ιδού γάρω ήλθεν η γάψα στα άδειλα κατά τη ρίδα της σοφίας σου δηλωσάς. Ραντίζουμε ισόπα και καθαριστήσουμε, πλυνίζουμε και υπερχιών ελευκαντήσουμε. Φωτίζει με αγαλίαση και φροσίνα αγαλιάσου τα στέρτα πεινωμένα. Απόστατο το πρόσωπό των αμαρτιών μου και πάσα στα ανομία μου εξάλληψε. Καρδίαν καθαρά κτίσαν ενεμία Θεό και πνεύμα ευθέ εγγέννησαν οι συνδάτε μου. Μία απορρίψουμε το προσώπο σου και το πνεύμα σου το άγιο μία δανέλησα προμοπόδοθη την αγαλίαση σου τελείωσε και φέρουμε τη γεμονικό στηριξό μου. Διδάξον όμω τα σοδού σου και σε βύση τη επιστρέψου. Ρίσαμε ξεμάτων ο Θεό τόσο εταιρεία μου αγαλιάσει τη γλώσσα μου τη δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξει και το στόμα να αγγελεί την ένεσή σου. Τι θέλει στη να το κάνω, αυτό με το δοκίσει, στη σία το Θεό πνεύμα συντετριμένο. Καρδίες τετριμένη και ταπεινωμένη θα σου ξεδενώ. Σε γάθινον Κύριε δικαίου Χριστιών και οικοδομητή του Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσει τη σία δικαιοσύνη αναφράν και ολοκαυτώματα, τότε ανήσου εν το θυσιαστήριό σου μόσου. Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπερ ημών, ηλαίωσε Κύριον και Θεόν, ημίν Ιωάννη της τιμός εις ευλαβός, ως νέον φωστήρα εκκλησίας και αποστόλων των θείων ομοζηλών. Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπερ ημών, οράισμα νέων ιεραρχών, σοφέ Ιωάννη, καθοράισον αρετές, ευχές σου θερμές ημών καρδίας, των ανυμνούντων την πάνσε το μνήμη σου. Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπερ ημών, αξίωσον δόξης των ουρανών, ημάς Ιωάννη, τους προστρέχοντας ακλινός, συγχάρητη δε δοξασμένε, αυθόνος έβρεσο σκεύος του πνεύματος, υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς.
νικήτορας δείξον κατά παθών, ημάς χαμεζήλων, μεγαλύνοντας εν χωρών. Εις πάντας εμίτερ τους αιώνας, Θεογεννήτωρ αγνία η Παρθενέ, Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών. Νη λαμπρός Ιωάννη, νεόφανες πίστεως, άστρο νεκροσίας εκλάμψαν σε μεγαλύνοντες, βόμεν εκ δίσοπων, μη διαλείπεις φωτίσε, Ιησού νεότητα φέγγι του πνεύματος. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ηλιόφωτον σέλας της του Χριστού πίστεως, της Ορθοδοξίας ως μέγα πάσιν απλώσαντα, εν αγνωσία σκιά, τιμένης κένταρσον τάχος, Ιωάννη ζώφωσιν των προστρεχόντων σοι. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, χαριτώνει με πάτερ, ιεραρχόν καύχημα, Ιωάννη βράβευε πάση σε μεγαλύνουσιν, ίσχυ συντρίψε εχθρού του μισοκάλου ενέδρας, ο αυτού την δύναμην τράψας αγώσει σου, υπέρ Αγία Θεότο και σώσον ημάς. Απαθίας με δείξον, μήτερ Θεού νύψεως και εύχησα όπνου πηξίων, τον ανυμνούντας έως υπερόπτην παθών και γρηγοσέως λίχνων, πάναγνε παντάνασα κόσμου διάσωσμα. Χαρίτωσον, τους ουσικέτας πρεσβείες σου διαθέρμεις, χαριτώνει με προς Θεόν τον πάση παρέχοντα. Αυτόν ως τα πρόσφορα Ιωάννη, επίβλεψον, εν ευμενία πανύμνητε Θεοτό και επί την εμήν χαλεπήν του σώματος κακοσύν και ίασε της ψυχής μου το άλγος. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δόμεθά σου επάκουσον και ελέησον, Κύριε. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Επιδόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Επιδόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Παντελεήμονος και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Επιδόμεθα υπερελαίος ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη ταύτη, εννοητών επιτρόπων, συνδρομητών, αφαιρετών, ευεργετών, δολητών, ιερών προσκυνητών Θεού μας νοουέκδε και υπερ πάντων των δούλων του Θεού, των παρακολουθώντων την Αγία και Ιεράν παράδοση ταύτην. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την εικαίαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σοφίας Θεού το σύνικον τιμήσομεν, σεπτών αρετών ως όλβων πολυτίμητων, Ιωαννινόσιων και κλειμένων εν δύο Μαξίμοβης, και τας αυτού πρεσβείας προς Θεόν, πιστός τας εν θέρμους εξητήσομεν. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ρατιμίαν εκδίωξον Ιωάννημα καρτον εφημούντωσε, ως λαμπάδα εγρηγόρσεως και διπλής αγάπης λίχνων παμφωτών. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ανυμνούντες τους πόνους σου προς τον Ορθοδόξον αρχονδιάδοσιν, Ιωάννη δισοπούμεν σε στήριξον ημάς ορθοφρονήματι. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, σκοτομήνην απέλασον των παθών οικέτα σου κατατρίχουσαν, Ιωάννη Θεοτιμητέ νευαγές φως της Χριστού της πίστεως, υπέρ Αγία Θεότο και σώσον ημάς. Παναμόμητε δεσποινά, με βορβορωμένη ψυχή του δούλου σου, να μασίσου από κάθαρον πρεσβειών προστόκων σου των πάσευτων. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, λάμπρινον στολήν, της ψυχής μου η ηκεσία σου, Ιωάννη προς τον μόνον τας ψυχάς, διασώζειν των προσφύγων σου δυνάμενων. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ισχύνας εχθρών πρωτοκτόνων τι αμέμπτω σου, Ιωάννη επί γης διαγωγή, πρεσβευτά ημών θερμότατε προς Κύριον. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, στήλος αραγής πεφινός ορθού φρονήματος, Ιωάννη κλονουμένων τας ψυχάς, ή και τον στηρίζεις χάριτος τις θείες σου, υπέρ Αγία Θεότο και σώσον ημάς. Όμβρισον ημίν η ετών της προστασίας σου, Θεότο και δροσοβόλης προσευχές, Ιωάννη ιεράρχου του ικτήρμονος.
Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ναμάτων. Σε αηρή των χυμαρών Ιωάννης οστικής απαθίας, γίνοσκοντες επιστών εχωρίε, αποζητούμεν ποιήδωρ χαριτός, της εις πλουσίας ή κακός, εν της πάθεση κατατριχωμένη. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, Θεόσοφε. Ιεράρχας πέμπτοντες Ιωάννης εσεν θέρμης πρεσβείες, αναβόμεν σοφίας εν Θεού, ημάς ασόφους ανάδειξον ταχιστά, ο έποφθης του πανσθενούς, παρακλήτου ταμείων ασύλλητων. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, επίβλεψον. Ιωάννη όσιε εφημάς τους ανυμνούντες ημνήμην, και πέμψον πάση εξύψους εις δόξης, ημίν αυτόν ως εν δύο τα πρόσφορα, ο διαλάμψας ως αστήρ αγαθών των ενήλων στερήσεως, υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ιάτρευσον. Της ψυχής μου τραύματα και αήλος του σώματος παρθένε, φάρμακος εις ακλίνους προστασίας και αρρωγής μήτερ Θεό γεννήτρια, των μόνον πάντων ιατρών ήσουν η αφράστος κι ίσασα, χαρίτωσον, τους ουσικέτος πρεσβείες σου διαθέρμης, χαριτών είμαι προς Θεόν τον πάση παρέχοντα, αυτόν ως τα πρόσφορα Ιωάννη, άχραντε, η διαλόγου των λόγων ανερμηνεύτος, επεσχάτων των ημέρων τεκούσα δυσόπιστον, ως έκουσα μητρικήν παρησία, ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Παντελεήμονος και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη, ταύτη, ενωριτών, επιτρόπων, συνδρομητών, εφαιρετών, ευεργετών, δωρητών, ιερών προσκυνητών του ιερού μας ναού, έτιδε και υπέρ πάντων των δούλων του Θεού, των παρακολουθούντων την Αγίαν και Ιεράν παράκλησιν ταύτη. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίαη και εις τους αιώνας των αιώνων, Αμήν. των ταπεινών αγαθών και ησύχιων, νυν ευλαβή ιεράρχην τιμήσομεν, ως απλανή των πιστών κατευθύροντα, προς ουρανούς Ιωάννην Μαξίμοβιτς, ημών ενδυνής αντιλήπτορα. Το στόμα μου λαλήσει σοφίαν και η μελέτη της καρδίας μου σύνεσιν. Το στόμα μου λαλήσει σοφίαν και η μελέτη της καρδίας μου σύνεσιν. Ακούσατε ταύτα πάντα τα έθνη, ενωτήσαστε πάντες οι κατοικούντες την οικουμένη. Το στόμα μου λαλήσει σοφίαν και η μελέτη της καρδίας μου σύνεσιν. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριε το Θεόν ημών οικετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνευματί σου. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα, πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος, εγώ είμαι η θύρα, διεμείων της εισέλθεις σωθήσετε και εισελεύσετε και εξελεύσετε και να μην ευρύσει. Ο κλέπτης σου κάρχεται ημί να κλέψει και θύσει και απολέσει. Εγώ ήλθα να ζωή να έχωση και περισσόν έχωση. Εγώ είμαι ο ποιμήνο καλός. Ο ποιμήνο καλός στην ψυχήν αυτού τύθησιν υπέρ των προβάτων. Ο μισθωτός και ούκον ποιμήν. Ούκ έστε τα πρόβατα ίδια θεωρεί το λίγον ερχόμενον και αφήσει τα πρόβατα και φεύγει. Και ο λίγος αρπάζει αυτά και σκορπίζει τα πρόβατα. Ο δε μισθωτός φεύγει, ότι μισθωτός έστειν και ού μέλει αυτό περί των προβάτων. Εγώ είμαι ο ποιμήνο καλός και γινώσκω το αιμά και γινώσκω που τον αιμών. Καθώς γινώσκει ο πατήρ, εγώ γινώσκω τον πατέρα. Και την ψυχή μου τίθιμη υπέρ των προβάτων και άλλα πρόβατα έχω. Άουκ έστε της αυλής ταύτης. Κακή να με διαγαγήν και της φωνής μου ακούσουσι. Και γεννήσονται μία πίμνη
εις ποιμήν. Δόξα Συ Κύριε, δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ες του Ιεράρχου πρεσβείες ελεήμων, εξάλειψον τα πλήθη των αιμών εγκλημάτων, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τες της Θεοτόκου πρεσβείες ελεήμων, εξάλειψον τα πλήθη των αιμών εγκλημάτων. Ελεησόν με ο Θεός κατά το μέγαλό σου και κατά το πλήθος των νυχτηρμών σου, εξάλειψον το ανόμημά μου. Ιωάννη Ιωσιένε ο λαμπές αρχιθήτα, Ορθοδόξου πίστεως της Ρωσίας βλάστημα ιερότατων και τεφνών λυριών κάθαρας καρδίας και αγάπης προς τον Κύριον, που ομολόγησας κλείσιν πάσης πίστεως πέρασιν. Μαξίμοβιτς θειότατε ρίου εμπειρίας του ο Θεός. Σε τους ανυμνούντας ως αυτών θαυμάτων ποταμών και η αμάτων ακένωτων κρίνην Θεός στηρίχτε. Σώσον ο Θεός των λαών σου και ευλόγησαν την κληρονομία σου, επίσκεψε τον κόσμο σαν λέει και εκτιρμησή τους εγγέρας χριστιανών Ορθοδόξων και κατάμιση εφημάς τελέη σου τα πλούσια. Πρεσβείες υπερευλογημένες να δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου Προφέλ Μαρίας, θεία δυνάμει του τιμίου και ισοποιού σταυρού, προστασίες των παμεγίστων ταξιερχών Μιχαήλ και Γαβριήλ και πασών των τιμίων εφορανίων θεία δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του τιμίου ενδόξου, προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Γαλλικών Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Αποστόλων και Θεοστέλων των Βασιλέων Κωνσταντίνου και Ελένης, των Αγίης Πατρός Σιμών Νικολάου, Αρχιεπισκόπου Μύρων της Λυκείας, του Θαυματουργού, ου και την ιερά μνήμην επιτελούμεν, το Συ και Θεοφόρου Πατρός Σιμών Δαβίδ, τον Ευείο, των Αγίων και Δικαίων, σε ο Πατρών Ιακήμ Γιάννης, τον Αγίους Πατρός Σιμών Ιωάννη του Μαξίμοβιτς, ου και την ιερά παράξεων επιτελούμεν και πάντως των Αγίων, οικετεύομεν σε μόνε πολυέλε Κύριε, επάξον ημών των αμαρτωλών δεωμένων σου και ελέησον ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. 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 Ελέη και κτήμες και φιλανθρωπία του μονογενού σου με το ευλογητό σου, το Παναγίο και αγαθό και το οποίο σου πνεύμα την οικαίη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, αρχιθήτα Θεόφρον, θαυμαστέ Ιωάννη ότι σκοτώμεναν, αγέλη σου λαχούσεις και δάσος διδαγμάτων, αστραπές σου διάλυσον και πάντων υμνητών, ανόμιμάτων ζώφων. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, στήριγμος αδυνάτων και καμνόντων ακέστορ υπαρκον τάκιστος, αη επιστηρίζον μη πάυση τους τιμώντας, εις επτήν πολιτεία σου και φρόνημα τόρθων, ο επιδείχνεις πάσιν. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, σε αγώνων εν Θεόν μαχητήν τροπεούχων, ιεροφαντορά, σέμνον και ποιμενάρχην ανίσταυτον εν ύμνης, καταστρέφομεν πάντοτε και σε σεντέρμους λιτάς, ζητούμεν Ιωάννη, υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ου παγόμεθα μήτερ, κάθε κάστην υμνούντες τα μεγαλεία σου, και σπέβδοντες εν δίνες τη Συ επιστασία, Θεότο και πανύμνητε, καταφυγή ευσεβών και θεία προστασία. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, μισός θαυμάτων, Θεοειδες Ιωάννη, ανυμνούντες τα μη αμβόμεν, αλγιδόνας πάσων σε επικαλουμένων. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, εις θεία Κέστορ και αρρωγός Ιωάννη, ταχυνός των ζητούντων συγχάριν, ζήλωτα Αγίων Κυρίου Αποστόλων. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, κλίμακα θείαν των αρετών Ιωάννη, ανελθόν συσαρκώς ταπεινώσει, άρετες με πλήσον ευχές σου ασυγήτης, υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς. Επακουσόν μου και δαψιλός τη συγχάριν, πέψον πάσης εις δούλης παρθένε. Μακαρίζουσέσαι Κυρία Θεότο και Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, τον Ορθοδόξον δήμη, νυν αξιό χρέος,
ανεφημούνται συμπάν σε το κοίμησιν, στις οικεσίες προς την αποδεχόμεθα, Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ημέραν σωτηρίας, εξανατηλών με σε Ιωάννη τον ίν μακαρίζοντι, ως φωτοπάροχος έλας Χριστού της πίστεως, Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, νικήτορας εν μάχες βήξον Ιωάννη, κατά του πλάνου του ύμνους τιμώντας έως νικηφόρος αγώνατος τελέσαντα, υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, χαράς ημών καρδίας, Χρήστον Θεότο και τον ευλαβός Ιωάννη τα σκάματα, υμνολογούντον και πόθο μακαριζόντον σε, άξιον εστίνος αληθώς, μακαρίζειν σε τη Θεοτόκον, είναι η μακάριστον και παναμόμητον, και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέρα των χερουβίμ, και ενδοξωτέρα να συγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεόν λόγων τεκούσα, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν, χέρις ιεράρχα νεοφανές μακαριοάννη, ταπεινός έως κορυφή, χέρις ο ανήσας ουρανοδρόμων άρτη, πορείαν και θαυμάτων κρίνει γενόμενος, τον βλαστον Ρωσίας των ιερών, το εν τη Ασία, Ιωάννην Αμερική, και Ευρωπή άρτη ορθοδοξίας κρίνα, αντίσαντα ευσχήμος ανεφημίσομεν, έχον παρησίαν προς τον Θεόν, όπερολοψύχος διεικόνησας και καλός, άρνα σου προς πόλων οδήγησας δυσόπι, αυτόν μη Ιωάννη πέμψε υγείαν μη. Χέρις των Ελλήνων τον ευλαβός εν μοναστηρίο κατοικούντον ο λειτουργός, χέρις Ιωάννη εν δυσχημέρης χρόνης, αυτόν παρηγορία και θείον στήριγμα, χέρις Κοσμιώτης ιεραρχών ιεραποστόλων, νέων εύχος και θησαυρός, δώρημα των θείων τρεις μακαριοάννη, αυτόνος ο ελκύσας χάρη του πνεύματος, φρούρη χαριτώνει με τους πιστός, μέλποντας η μνήμην Ιωάννη Θεοειδές, της Ρωσίας γόνε Μαξίμοβιτς Θεόφρον, και σπέβδοντες λυτές σου προς τον Θεάνθρωπον, πάσε των αγγέλων εστρατιέ πρόδρομε Κυρίου, Αποστόλων οι 12, οι Αγίοι πάντες μετά της Θεοτόκου, πείσατε πρεσβείαν εις το σωθήνε ημάς. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, και ηλάς αμαρτής ημών δέσποτα συγχώρεσον τας ονομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών ένα και εν το όνοματών σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσαν δώσει ημείς σήμερον, και άφηση μην το φιλήμετε ημών, ως και εμείς αφίαμε τις οφειλέτες ημών, και μη σε ενέγγιση ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρό του στην η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ελέησον ημάς, Κύριε, ελέησον ημάς, πάσης γάρ απολογίας, απορούντας ταύτιση την οικησία ενός δεσπότη αματολή προσφέρομεν, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, Κύριε, ελέησον ημάς, επισήγαρ το πείθαμεν. Μη οργιστής ημείς φόδρα, μη δε μνηστής των ονομιών ημών, αλλά επίπλεψον Κυρίνος εύσπλαχνος, και λύτρωσε μας των εχθρών ημών, σίγαρη Θεός ημών, και εμείς λαός σου, πάντες έργα χειρών σου, και το όνομά σου επικεκλήμεθα, και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Της ευσπλαχνίας την πειλάνη σου, μην ευλογημένη Θεοτόκε. Ελπίζοντας σε μια στοχή σου μεριστήμεντα σου το περιστάσιο, σίγαρη η σωτηρία του γένους των χριστιανών.
Ιωάννη Μαξίμοβιτς, αγγελόμορφε, ιεραρχών θεοφόρων και διδασκάλων σοφών, έκλαμψαν τον αρτής Σάφιρε πολύτιμε, ως ορθοδόξων ασχητών καλονί και ποταμών, αστήρευτων θαυμασίων, σε ανυμνούντες ευχάσου, θερμάς προς Κύριον ετούμεθα. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Παντελεήμονος και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και φέσεως των αμαρτιών των δούλων Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν τη πόλη ταύτην οριτών επιτρόπων συνδρομητών, αφιερωτών ευεργετών δωρητών, διακονητών καιρών προσκύνητων του ρούμας ναού, έτιδε και υπέρ πάντων των δούλων του Θεού, των παρακολουθούντων την Αγίαν και Ιεράν παράκλησιν ταύτη. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν οικίαν ταύτην και πάσα νοικίαν εκκλησία μονήν πόλην και χώραν, από οργής, λιμονιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρομής, αλοφίου, φιλίου, πολέμου, πνευίου, θανάτου, υπέρ του ήλων, ευμενή και διάδογον, έστω αγαθό και φιλάνθρωπο, Θεόν ημών, το απόστολος και διασκεδάσε πάσαν οργή και ενός αντικαθημών κυρουμένη, και ρίσας ημάς της υπηκημένης δικές αυτοπηλής και λέει σε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε Επιδόμεθα ελέησον. και υπέρ του εισακούσι Κύριε το Θεόν ημών φωνής της δείσης ημών των αμαρτωλών και λέει σε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάξουν μόνθος ότι ημών ελπίς πάντων των περάτων της γης και των ενθαλάσσι και έρη μακράν, και ήλαιος ήλαιος για να μη δέσποτε επί τις αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος τες υπάρχεις, και εσύ τη δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Κύριε σου Χριστέ ο Θεός ημών, ο θαυμαστός εν της Αγίας εισακούντας δεήσεις και εκπληρώντα προς το συμφέρον αιτήματα ημών, ευλόγησον των άρτων τούτων, το υπό τους δούλους σου, Δημητρίου, Αντωνίου, Αθανασίου των Αρχιερέων, Διονυσίου Πρεσβυτέρου, Δέσποινας Πρεσβυτέρας, Τέκνων και Εγγονών, Ιωάννη Πρεσβυτέρου, Παναγιώτας Πρεσβυτέρας, Θοδοσίου, Γεωργίας Ευθυμίας Γρηγορίου, Αλεξάνδρας, Δημητρίου, Ελένης Λουκά Θοδοσίου Μαρίας, Γεωργίου Γρηγορίου Δέσποινας, Γεωργίου Πασχαλίνας, Αργυρός Γρηγορίου, Αναργύρου Δήμητρας, Άννας Χριστίνας, Μαρίας Γεωργίου, Αναστασίου Ασενίου, Όλγας Μερίτωνος Ελισάβετ, Αθανασίου Κωνσταντίνου, Βασιλείου Βασιλείου, Γεωργίου, Γρηγορίου και Θωμάτων Αναγνωστών, Ιωάννη Νικολέτας Χρήστου, Αφροδίτης, Ιωάννη Γεωργίου, Έλενας Χρήστου Ευγενίας, Ιωάννη Αναστασίας Ανδρέα, Θεοκτίστης Αριστίδη, Πέτρου Αλεξάνδρας Εκατερίνης Λουκίας, προπαρασκευαστέντας και νυν προσφερόμενους ευχαριστήν και δοξολογίαν ανθό παρασού, τη μεσητεία του Αγίου και ενδόξου μάρτυρος του φανερού των οφανούς και θαυματουργού, απείραυσαν και μνημόσαν των ευσεβώς τελειοθέντων, και τούτους μεν ανάπαυσαν τη βασιλεία σου, ημάζεται πάντα σε υγεία διατήρησου, οποιούντας εν ειρήνη το θέλημά σου, και την ευχαριστία εν επιπάση της δωρήμασής σου σοι αναφέροντας. Ειρήνευσε τη ζωή ημών, ευλόγησον εισόδους και εξόδους ημών. Παράσκου ημίν τα προσωτηρίαν αιτήματα, δωρούμενος ημίν τε πήγε και ουράνια αγαθά σου. Πρεσβείες υπεραγίας δεσποίνης ημών Θεοτόκου, το Αγίον δόξου μεγαλομάτυρος φανουρίου των οφανούς και θαυματουργού, το ενεγής πατρός ημών Νικολάου αρχιεπισκοπημέριου της Λυκίας του θαυματουργού, που και την ερά μνήμη επιτελούμε και τον Αγίος πατρός ημών του Μαξίμοβιτς και την ερά παράκληση επιτελέσαμε και πάντων των Αγίων. Αμήν. Πάντας Ιωάννην ευλαβώς σε υμνούντας φρούρι και σκέπε, Κερίου βίου δεινών ιεράρχα όσοι εχαρί των μέλαθρων, Αποστόλων ομόζηλε, και της ευσεβίας κήρυξ διαπρίσιε, εκβισοπούμεν σε, και άξιου πόλου βραβείων, τους ορθοφρονούντας οικέτας, χάριτος σου ανεχαριτών είμαι. Δέσποινα πρόσδεξε τας δεήσεις των δούλων σου, και λύτρωσε ημάς από πάσης ανάγκης και θλίψεως, την πάσαν ελπίδα μου είσαι ανατίθιμη,
Μήτερ του Θεού, φύλαξον ημάς υπό τη σκέπην σου, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Χάρις του Κύριου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Παναγίου Πνεύματος ή με τα πάντων ημών. Βοήθειά σας.